Και γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο gameplay και σήμερα θα παίξουμε FC24 Mobile. Άμα το βάλω. Να επιβεβαίωσω ότι αυτό το παιχνίδι μπορείτε να το κατεβάσετε σε όλα τα κινητά, σε Android, σε Samsung, σε Xiaomi, σε iPhones. Και μπορείτε να το βρείτε παντού. Αυτό το παιχνίδι είναι μέχρι να το συνηθίσετε. Κοιτάξτε τώρα. Έλα offside. Αυτό το βρίσκεται στο Play Store. Νομίζω μόνο στο Play Store. Και κάπου εδώ θα λήξει. Γι' αυτό πρέπει να παίξουμε μια γρήγορη φάση. Κάνω το σούτ από εκεί πάνω. Είπα θα την πιάσω. Φάουλ. Τι έγινε. Το σώνε τερματοφύλακας. Και βγαίνει έξω, όπως βλέπετε είναι full ρεαλιστικό. Άρα δεν έχει βάλει, θα κάνει update σύντομα. Για να βάλει... Καλά, αυτό μπορείτε να το κάνετε και από τα settings σας. Μπορείτε να βάλετε κανονικούς οπαδούς. Ανοίγω μου. Πάμε όλο ένα μακάκι. Παίξουμε με αυτήν την ομάδα. Ωραία, πάμε να παίξουμε. Αυτό που έχασα να κόψω στο μοντάζ, φίλε μου, Γιώργο, κόψω στο μοντάζ. Ωραία, πάμε, ξεκινάμε. Πρέπει να πάμε κατά πάνω τους γιατί αυτοί παίζουν πάρα πολύ καλά μπάλα. Και πώς μας περνάει ρε. Μπαμ! Μα και δικός μας τερματοφύλακας. Αυτοί παίζει να έχουν Λαμίν Γιαμάλ. Δώσε εκεί πάσα. Ωραία. Τριπλά. Γρήγορα. Πάσα. Ας την καρέκλα κάτω ρε. Έλα ρε φίλε τώρα. Να το φάω. Είδες τερματοφύλακα, μπρόκολα. Και δίνω και εκεί μια μεγάλη πάσα. Είναι τόσο satisfying.
Ναι. Φύγετε πάνω, παιδάκια. Έλα, φίλε, χαμηλά. Έχουμε κάνει φάση εδώ πέρα. Λε. Γιατί δεν κουνιέται ο μοχλός. Έλα, την πήρα. Ναι, πάμε λίγο. Όλοι. Ευχαριστώ. Οκ, stop. Ευχαριστώ που χειροκροτήσατε. Πάσα. Φεύγω πάνω, φεύγω. Μιλάμε πόσο καλός είναι ο προπονητής μου, μου έμαθε να τρέχω. Πήγε πάνω, μπράβο. Μα, έκατσε. Άμα, αυτό κάνεις φάουλ. Μην πω, έλα, κοιτάξτε, παιδιά, θα το βάζαμε, Ωραία, δεν πειράζει. Good. Έλα, good. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye bye.